Εδώ είσαι ρε κολόπεδο και σε ψάχνω από το πρωί. Οπα, μανά, ήρεμα. Αχ, βρωμάς πάλι. Αφού έχω βάλει κολόνια. Πόση κολόνια. Πέρσι στον επιτάφιο, όταν είχα πάει να προσκυνήσω, μύριζε έτσι. Έλα, μπρούλι, τώρα μην γίνεις εντελούλου και με κάνεις λόκο. Πάλι στα ισπανικά θα συνεννοηθούμε σήμερα. Μα να θέλεις να τσιλάρεις λίγο γιατί είναι πίσω τα λάνια μου και μπορεί να σε ακούνε. Έχω εκτεθεί σε τέτοιες προσωπικότητες. Όπα, κάτσε, χτυπά το κινητό μου. Α. Ναι. Άμα έχεις καταλάβει ότι κάνουμε αυτό όταν χτυπάει το κινητό, πώς να μου σηκώνεις το τηλέφωνο μετά. Come on, bro, come on. Α, περάσαμε στο δεύτερο πρόγραμμα. Οκ, έρχομαι, έλα, γεια. Ωραίος αυτός ο πιτσιρικάς. Ναι, καλά, σήκω τώρα και έλα να πάμε στο σπίτι. Τι σπίτι, ρε. Έχουμε οργανώσει να πάμε για κόντρες με τα μηχανάκια. Α, θα γίνει event, υπάρχει οργάνωση. Ναι, είμαστε 30 άτομα. Ωραία, επειδή εμείς στο σπίτι είμαστε 3 άτομα και περιμένουμε τον τέταρτο για να φάμε, σήκω κι έλα τώρα. Εγώ δεν πάω πουθενά. Είπα, έλα τώρα. Δεν έρχομαι, ρε, bro, τι δεν καταλαβαίνεις. Άμα δεν έρθεις, το μηχανάκι σου δεν θα το ξαναδείς. Έλα, bro. Τίποτα, ρε, παίξε ένα καυγάς εδώ με ένα λάνι, κάτι μπουνίδια, ξέρω εγώ. Για μάνα μου, ρε, πως καλά, ούτε καν. Λοιπόν, τα λέμε μετά, έχει το νου